Γάμος ή χαρά. Οι Σαρακατσαναίοι της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, αλλά και γενικότερα όλου του ελλαδικού χώρου, περίπου μέχρι το 1950 ζούσαν νομαδικό βίο. Η ζωή τους ήταν λιτή και απέρητη, δεν είχαν ανέσεις, μα ούτε και πολλές ευκαιρίες να σπάσουν τη μονότονη ζωή. Ήταν τραχής και δύσκολος ο αγώνας της επιβίωσης. Ο γάμος λοιπόν αποτελούσε μια θαυμάσια ευκαιρία να βγουν από τη ρουτίνα. Ήταν σταθμός όχι μόνο για το ζευγάρι, αλλά και για ολόκληρο το τσελιγκάτο. Το ουτζάκι, όπως το έλεγαν οι Σαρακατσαναίοι που ζούσαν ανατολικά του Στριμώνα. Οι Σαρακατσαναίοι παντρεύονταν μόνο μεταξύ τους και σε αυτό οφείλεται το ότι διατήρησαν για πολλούς αιώνες την καθαρότητα της ελληνικής τους ρίζας. Οι γάμοι των Σαρακατσαναίων γίνονταν πάντοτε με προξενιό. Μετά το προξενιό ακολουθούσε το νηφοδιάλεμα και τέλος τα συμβάσματα, αραβώνας. Τα συμβάσματα ήταν τόσο ιερός θεσμός που σχεδόν πάντα οδηγούσαν στο γάμο. Γάμος λοιπόν, ή καλύτερα χαρά, όπως τον έλεγαν οι Σαρακατσαναίοι. Καλέσματα. Η χαρά ξεκίναγε όπως και σήμερα με τις προσκλήσεις. Καλέσματα τα έλεγαν τότε. Καλημέρα. Καλημέρα. Ορίστε, ήρθαμε να σας καλέσουμε στη χαρά μας. Άντε, να ζήσουν. Οι ώρες σε καλές. Ευχαριστούμε. Να ζήσουν. Τα καλέσματα τα ανέθεταν σε μικρά παιδιά, των οποίων ζούσαν και οι δυο γονείς. Αυτά με μία κόφα, στολισμένη με πούλες και με δεμένο πάνω της ένα κόκκινο μαντίλι συνήθως, γύριζαν από κονάκι σε κονάκι και καλούσαν όλο τον κόσμο στη χαρά. Καλημέρα σας. Καλώς ήρθατε. Σας καλούμε στη χαρά μας. Καλώς σας βρήκαμε. Άντε χαϊρλίτικα να είναι, να μας ζήσουν και σε μικρότερα. Από την κόφα έπιναν οι μεγάλοι και εύχονταν να ζήσουν και καλά στέφανα. Συγγενείς και φίλοι που ζούσαν μακριά πήγαιναν συνήθως προσωπικά και τους καλούσαν ή τους έστελναν τα καλέσματα που ήταν μικρά κουφέτα τυλιγμένα σε κόκκινο χαρτί. Προζύμια. Τα προζύμια τα έπιαναν την Παρασκευή το μεσημέρι. Το έθιμο γινόταν και στο γαμπρό και στην ύφη, με τη διαφορά ότι στην ύφη τα έπιαναν το Σάββατο το πρωί. Πήγαινε η νύφη με τη βαλέρα της για νερό στη βρύση και μόλις γυρνούσε την έκρεβαν πίσω από τη βελέντζα που ήταν στο βάθος του κονακιού. Τα προζύμια άρχιζαν με 3 ντουφεκές. Ας τη βαλέρα, κορίτσι μου, κάτω. Για άλλα να σε κρύψω. Μάνα, γιατί δεν το Λάψε τώρα. Άιντε τώρα να έρθει η πατέρας, η μάνα να κεράσουν τον κόσμο. Άντε, ώρες οι καλές και με το καλό. Άντε κι εσύ, μάνα. Οι ώρες οι καλές και με το καλό να ζήσουν, να χαίρομαστε. Άιντε τώρα γυναίκες, αριχνάτε το τραγούδι να κουσκνήσει ο κόσμος. Ρίξε εσύ το λέτε. Ένα κορίτσι με τη βοήθεια 2 αγοριών που ζούσε η μάνα και ο πατέρας τους κοσκίνιζε το αλεύρι μέσα σε ένα σκαφίδι. Φυσικά οι ευχές και τα τραγούδια έδιναν και έπαιρναν. Πρώτο τραγούδι που ακούγονταν στα προζύμια ήταν «Ευχήσου με μανούλα μου στα πρώτα κοσκινίδια».
Αυτή την ώρα στο κόσκινο έριχναν νομίσματα και ροδοπέταλα. Κατόπιν έφερναν 3 γυρβολές, το σκαφίδι και συνέχιζαν. Συνέχιζαν με το τραγούδι «Ανάχλιο, ανάχλιο το νερό». Επίσης έλεγαν το τραγούδι «Από πέρα από το ποτάμι και από δόθε από το τρικάλι». Προζήμοι τα παιδιά άλυφαν τους γέροντες στο πρόσωπο και τους έδιναν ένα κομμάτι να ληφθούν και μόνοι τους. Από τα προζήμια έφτιαχναν την κλούρα του γαμπρού και την έβαζαν μετά μέσα στον κλωροτροβά. Φυσικά δεν έλειπε και ο χορός. Ήλια μου να κάνει ήλιο. Άιντε. Άιντε παιδιά. Άντε παιδιά στο χώρο. Χωρά παιδιά. Έλα γλίγορα στο χώρο, γλίγορα. Άιντε να πούμε και κανένα τραγούδι στο χορό. Η προσμό μπροστάκι. Άντε οι άλλες παραπίσω. Εσύ μπροστά, εσύ. Φλάμπουρας ήταν το σύμβολο κάθε χαράς. Στην πραγματικότητα ήταν η ελληνική σημαία που δεν υπεστάλλει ποτέ στα χρόνια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Μετά τα προζήμια, στο κονάκι του γαμπρού έραβαν το φλάμπουρα. Τον έραβαν συνήθως κορίτσια με μάνα και πατέρα, αφού όμως την πρώτη βελονιά την έβαζε πάντα ο Μπράτιμος, ένα μικρό αγόρι από το στενό περιβάλλον του γαμπρού. Και εδώ ακούγονταν το τραγούδι «Εσύ βρε κύριε Μπράτιμε, ράψε το φλάμπουρα καλά».
Ο φλάμπορας αποτελούνταν από ένα ξύλο μήκος συνήθως 1 μέτρο και 10 εκατοστά που κατέληγε σε σταυρό με 3 κόκκινα μήλα στις άκρες. Το ξύλο ήταν από άγριο τριανταφυλλιά. Το ύφασμα είχε σαν βάση την ελληνική σημαία με φρέντζες και κορδέλες, φούντες και χαρχαγγέλια. Μόλις τέλαινε το ράψιμο τραγουδούσαν. «Κέρνα, κύριε Μπράτιμε, κέρνα το μπαϊράκι». Κέρνα πατέρα, κέρνα το μπαϊράκι. Άντε Χαριλίτ, Κέρνα το μπαϊράκι, ένα χρυσόφλωράκι. Άκη μάνα. Κέρνα μάνο, κέρνα το μπαϊράκι, κέρνα το μπαϊράκι, ένα χρυσόφλωράκι. Και μετά τον χόρευαν. Καινούριος γάμος γίνεται με γιά του, με γιά του. Έτσι έπαιρνα να ντροπαλάσει. Άντε να κάνουμε και να χωράμε στο φλάμπρα, ελάτε γυναίκες. Πιεστείτε, πιεστείτε. Κάντε μια γυρδουλιά. Άντε,